Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το κεφάλαιο 10, το οποίο περιγράφει τη λειτουργία των εντολών επανάληψης για πάντα και επανέλαβε τόσες φορές. Ας περάσουμε όμως να δούμε τι θα μάθουμε. Το κεφάλαιό μας χωρίζεται σε 4 ενότητες. Ενότητα πρώτη, εισαγωγή στην επανάληψη. Τι εννοούμε με τον όρο επανάληψη, πόσο σημαντική είναι η επανάληψη στον προγραμματισμό, λίγα λόγια για την επανάληψη στο Scratch. Στην ενότητα δεύτερη περιγράφουμε τις εντολές που θα δραστηριοποιούμε στο κεφάλαιο. Η πρώτη εντολή είναι η για πάντα και τη χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι για πάντα. Η ενότητα περιλαμβάνει επεξήγηση εντολής, διάφορα παραδείγματα με εικόνες και μικρά trivial παραδειγματάκια. Η δεύτερη εντολή είναι η επανέλαβε τόσες φορές και τη χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να επαναλάβουμε κάτι όσες φορές θέλουμε. Η ενότητα περιλαμβάνει παρόμοια παραδείγματα με την προηγούμενη, ενώ ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει το παράδειγμα με το φάντασμα. Ενότητα τρίτη. Περιγράφουμε πιο σύνθετα παραδείγματα που μπορούμε να γράψουμε στο Scratch, όπως είναι ο ανεμόμυλος και το ρολόι. Οι μαθητές περιμένουν να δυσκολευτούν ιδιαίτερα στην ευκολευμένη επανάληψη, καθώς και στα σύνθετα παραδείγματα, οπότε πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη έμφαση σε αυτά. Η μεγαλύτερη δυσκολία που αντιμετωπίσαμε ήταν να περιγράψουμε τις εντολές με τρόπο σαφή, ώστε οι μαθητές να κατανοήσουν μια τόσο καινούρια για αυτούς έννοια όπως η επανάληψη. Η ιδιαίτερη προσοχή πρέπει να δοθεί στην εντολή για πάντα, καθότι η θέση της στο πρόγραμμα παίζει σημαντικότατο ρόλο αφού τίποτα δεν εκτελείται μετά από αυτήν. Συγκεκριμένα δείτε το παράδειγμα στην εικόνα 10. Εδώ τελειώνει το κεφάλαιο 10. Ελπίζουμε το παρόν υλικό να σας βοήθησε στην καλύτερη κατανόησή του. Στο επόμενο επεισόδιο θα σας μιλήσουμε για το κεφάλαιο 11. Μέχρι τότε, Γεια σας.